Μπράβο. Εσύ είσαι αυτός. Μάλιστα. Δεν σου μοιάζει. Είναι περσινή φωτογραφία που είχα το μαλλί μου λίγο πιο κοντό. Δεν σου πήγαινε. Ευχαριστώ. Όχι, ότι είσαι καλύτερος τώρα. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό, δυστυχώς. Κι εγώ δεν μπορώ να κάνω τίποτα με αυτό το βιογραφικό, δυστυχώς. Συγγνώμη, τι έχει το βιογραφικό μου. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Ευχαριστώ. Άρα παντελώς άχρηστο. Παρακαλώ. Ήθελα να ξέρω, οι νέοι τι έχετε στο μυαλό σας όταν πάτε και τρώτε τα λεφτά του μπαμπά σας στα κολέγια. Ξέρετε, ήταν το όνειρό μου αυτό. Και επειδή ήταν το όνειρό σου, βρε ψωνάρε, εγώ τι πρέπει να κάνω. Να βρω ένα κορόιδο να σε πληρώνει για να χασμουριέσαι και να ονειρεύεσαι. Μορπάς καλά. Νομίζω ότι στην ειδικότητά μου δεν υπάρχουν πάρα πολλοί. Δεν σου κόβει ότι για να μην υπάρχουν άλλοι δεν τους χρειαζόμαστε. Ξέρετε, στην Αγγλία. Όπα, όπα. Μη μου μιλάς για τους έκφυλους τώρα. Συγγνώμη, τι το έκφυλο υπάρχει στο να είναι κάποιος δάσκαλος ειδικής αγωγής για κοφούς. Διάβασε τα χείλη μου προσεκτικά. Επειδή εσύ έχεις όρεξη για βενγκέρες, αλλά εγώ πνίγομαι. Ναι, θα σου πω. Εδώ έχουμε δουλειά για κανονικούς ανθρώπους, όχι για μουγκούς. Σας επαναλαμβάνω, εγώ δεν είμαι μουγκός, είμαι δάσκαλος ειδικής αγωγής για κοφούς. Καταλάβαμε ότι δεν είσαι μουγκός. Μη μου υψώνεις εμένα τη φωνή, γιατί σε κοντένω. Εν πάμε να εξυπηρετήσουμε, εν τα ακούμε και από πάνω. Αχάριστοι όλοι εδώ μέσα. Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Μπορώ να κάνω οποιαδήποτε δουλειά. Δεν χρειάζεται να είναι πάνω στο αντικείμενό μου. Μπορείτε να μου βρείτε κάτι. Τώρα μιλάς λογικά. Ωραία. Τι υπάρχει. Φυσικά τίποτα. Μα τώρα δεν είπατε. Αν έχω μια θέση αποθηκάριου που δεν χρειάζεται προσόντα, πρώτα θα στείλω το ξύλο το απελέκητο. Όχι εσένα που μου καμώνεσαι το σπουδαγμένο. Δεν μπορούμε να τα σβήσουμε τα προσόντα. Έχεις τρελαθεί τελείως. Άμα μας πιάσουνε ότι έχεις τελειώσει πανεπιστήμιο και έχεις πάει τη δουλειά του άλλου που είναι στούρνος, εγώ τελείωσα. Θα με στείλουν στα κεντρικά και εκεί έχει δουλειά. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ξέχνα το. Μισό λεπτό. Έχω ζαλιστεί λιγάκι. Εμένα γκάστρωσες, εσύ ζαλίστηκες. Και τι θα κάνω εγώ τώρα. Τράβα. Τράβα, βρες μια εγκόμενα να τσεπώσεις τον καιρό σου και άμα ακούσω κάτι θα σε φωνάξω. Ευχαριστώ. Με υποχρεώσατε. Τεμπέληδες. Χαραμοφάιδες όλοι εδώ μέσα.